Για την 70η επέτειο από την ίδρυση της Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας παρίσταται αυτή την ώρα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Κίνας, ο πολιτικός μας συντάκτης Ιάκωβος Ιακώβου. Ιάκωβε. Στο χαιρετισμό, το πρόεδρος της Δημοκρατίας εξέφρασε την εκτίμηση και την ευγνωμοσύνη του για τη διαχρονική στήριξη της Κίνας στο Κυπριακό. Στήριξη η οποία είναι ακόμη πιο σημαντική, δεδομένου πως το Πεκίνο είναι ένα από τα 5 μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας, σε μια περίοδο που η τουρκική προκλητικότητα συνεχίζεται απτόητη τόσο στη στεριά όσο και στη θάλασσα. Προσερχόμενος στην εκδήλωση, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ερωτηθεί αν έχει αποφασίσει για μια ενδεχόμενη προσφυγή της Κύπρου στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ μετά και τα γεγονότα στην Αμόχωστο, απάντησε πως όταν θα γίνει θα ανακοινωθεί. Σε ευχαριστώ, Ιάκωβε. Βλέπουμε τι ακριβώς είπε ο πρόεδρος. Έχετε λάβει την τελική σας απόφαση σε ό,τι αφορά στην προσφυγή, ενδεχόμενη προσφυγή στο Συμβούλιο Ασφαλείας, και αν ναι, πότε θα γίνει αυτό και υπό ποιες προϋποθέσεις? Όταν θα γίνει θα ανακοινωθεί. Ευχαριστώ.